Φίλες και φίλοι του Moto3, καλώς ήρθατε σε μία ακόμα συνέντευξη στα πλαίσια της πρώτης digital ελληνικής έκθεσης μοτοσυκλέτας που διοργανώνει το Moto3. Σήμερα βρισκόμαστε στις εγκαταστάσεις της Honda Σαρακάκης και έχουμε κοντά μας την κυρία Μαρία Ξητάκη, η οποία είναι Corporate Communications Manager της Honda Σαρακάκης. Είναι μια γυναίκα που πριν ελάχιστα χρόνια ήρθε σε μια σημαντική θέση αυτής της εταιρείας, την οποία αγαπάνε όσο λίγες οι Έλληνες αναβάτες. Κυρία Ξητάκη, καλησπέρα. Ευχαριστούμε που είσαστε μαζί μας σήμερα. Ευχαριστούμε και εμείς που μας δίνετε βήμα. Να είστε καλά. Θέλω να ξεκινήσω από την πρώτη digital ελληνική έκθεση μοτοσυκλέτας που διοργάνωσε το Moto3. Η ανταπόκριση από τους φίλους της μοτοσυκλέτας είναι απίστευτη σε αυτό το εγχείρημα. Ποια είναι η δική σας άποψη, πώς είδατε εσείς αυτή την κίνηση? Θα σας πω, νομίζω πως είναι μια απίστευτα έξυπνη και χρήσιμη κίνηση. Γιατί λόγω της πανδημίας του κορονοϊού ήταν αδύνατο να γίνουν εκθέσεις σαν αυτές που ξέραμε μέχρι τώρα, με φυσική παρουσία διαζώσεις. Οπότε δίνεται η ευκαιρία σε όσους ενδιαφέρονται να αγοράσουν μια μοτοσυκλέτα να δουν τα πάντα τι παίζει στην αγορά. Είναι πάρα πολύ χρήσιμο λοιπόν και συγχαρητήρια σε όλη την ομάδα του Moto3. Ευχαριστούμε πολύ. Μου έχει αρέσει πάρα πολύ πώς τα έχετε χωρίσει έτσι ώστε να παίρνει όποιος επισκέπτης μπαίνει μέσα, παίρνει όλη την εικόνα και για τα νέα μοντέλα, για τις προσφορές, για θέματα για προϊόντα βελτίωσης, για εξοπλισμό αναβάτη, για λιπαντικά, για ελαστικά, τα πάντα. Ναι. Έχω παρατηρήσει ότι έχει και ένα πλεονέκτημα σε σύγκριση με τις εκθέσεις που ξέραμε μέχρι τώρα. Αυτό είναι ότι σε μια digital έκθεση έχεις δυνατότητα να την επισκεφτείς ξανά και ξανά και ξανά. Ακριβώς. Να το δουλέψεις στο μυαλό σου, να κάνεις έρευνα αγοράς, να συγκρίνεις τιμές που θέλεις, να επιστρέψεις πίσω. Κάτι που δεν μπορεί να το κάνεις σε μια έκθεση όταν είναι από κοντά. Ναι. Και βεβαίως, εφόσον κάποιος επισκεφτεί την έκθεση τη digital του Moto3, μετά μπορεί να έρθει σε εμάς εδώ στην ανακοινισμένη έκθεση που έχουμε στον όγκο επιχειρήσεων Σαρακάκη, στη Honda Σαρακάκη, στη Λεωφόρο Αθηνών 71, αλλά και σε όλο το δίκτυο των επίσημων εμπόρων των συνεργατών μας σε όλη την Ελλάδα. Ναι. Να τον εξυπηρετήσουμε, να κανονίσουμε test ride, να καλύψουμε κάθε ανάγκη και να καταφέρει να αποκτήσει την μοτοσυκλέτα των ονείρων του που έχει ανάγκη. Ναι. Πάμε τώρα σε μια κίνηση που κάνατε το τελευταίο καιρό σαν Honda. Πρωτοστατήσατε σε μια σειρά ενεργειών για την προώθηση της οδικής ασφάλειας. Πόσο σημαντικό ρόλο παίζει για αυτή την εταιρεία η ενημέρωση του κόσμου γύρω από αυτό το πολύ σημαντικό ζήτημα? Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς στον όμιλο επιχειρήσεων Σαρακάκη έχουμε μία δέσμευση και το τρόπος που λειτουργούμε διέπεται από κάποιες αξίες. Μία από αυτές είναι να υπηρετούμε τον άνθρωπο, να κάνουμε καλό στις κοινότητες στις οποίες ζούμε και δραστηριοποιούμαστε. Σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν με τη Honda Moto αποφασίσαμε να κάνουμε μία ενέργεια, μία πρωτοβουλία, η οποία τη θεωρούμε πάρα πολύ χρήσιμη στη σημερινή εποχή, διότι συμβαίνουν αρκετά ατυχήματα, σοβαρά ατυχήματα, ναι, τα οποία δεν είναι πως δεν συνέβαιναν και στο παρελθόν, δυστυχώς, απλά παίρνουν πλέον πολύ μεγαλύτερες διαστάσεις στο πόσοι τα βλέπουν και τις διαστάσεις που παίρνουν μέσα από τα social media. Γίνεται κάτι viral, το βλέπεις ξανά, ναι, είναι διαδραστικό, το μοιράζεσαι κτλ. Θέλουμε λοιπόν να πούμε ότι εμείς σαν Honda είμαστε απέναντι σε τέτοιες συμπεριφορές επικίνδυνες. Είναι περισσότερο κομμάτι ασφαλούς οδήγησης παρά οδικής ασφάλειας. Η οδική ασφάλεια έχει να κάνει και με θέματα κώδικα ειδικής κυκλοφορίας, με θέματα υποδομών, πράγματα τα οποία δεν είναι στη σφαίρα ελέγχου και επιρροής του καθενός από εμάς. Ναι. Αυτό που εμείς μπορούμε να ελέγξουμε είναι το αν οδηγούμε ευσυνείδητα, υπεύθυνα, προσεκτικά, με ασφαλή τρόπο. Σίγουρα. Η Honda είναι μια εταιρεία που είναι η μεγαλύτερη κατασκευάστρια δικύκλων στον κόσμο. Το 1948 έχει παράξει πάνω από 400 εκατομμύρια δίκυκλα μοτοσυκλέτες. Πρόκειται για μια εταιρεία που εξελίσσει συνεχώς την τεχνολογία της. Η τεχνολογική υπεροχή της είναι συνώνυμη της Honda, η αξιοπιστία της, η ποιότητά της. Επομένως, έχει επενδύσει πολύ χρόνο, φαιά ουσία των τεχνικών της Honda και κεφάλαια για να εξελίσσει συνεχώς τα συστήματα ενεργητικής και παθητικής ασφάλειας. Επομένως, όταν κάποιος πάρει από εμάς ένα προϊόν Honda, είναι δεδομένο ότι θα πάρει ένα state of the art, ένα αριστούργημα, ένα έργο τέχνης σε κομμάτι ασφάλειας. Από εκεί πέρα έγινε στον καθένα από εμάς πώς θα το χρησιμοποιήσει αυτό το εργαλείο, όπως όλα τα εργαλεία στη ζωή έχουν να κάνουν με τη χρήση τους. Θέλουμε λοιπόν να ξεκαθαρίσουμε και να είμαστε απόλυτα σαφείς ότι είμαστε απέναντι σε συμπεριφορές που βάζουμε σε κίνδυνο την ασφάλεια των αναβατών, των οδηγών. Ενώσαμε τις δυνάμεις μας με ανθρώπους των media. Μέσα σε αυτούς ήταν και το Moto3 που έχει συνεισφέρει και έχει συμβάλει ανιδιοτελώς και ευχαριστούμε πάρα πολύ όλη την ομάδα. Να είστε καλά. Χαρά μας.
ενώσαμε λοιπόν τις δυνάμεις μας μαζί σας, γιατί είσαστε αυτοί οι οποίοι βγαίνετε μπροστά, εκτίθεστε, σας ακούει ο κόσμος, επηρεάζετε, κάποιοι από εσάς είστε και πρότυπα, προκειμένου να προσεγγίσει ο καθένας με διαφορετικό τρόπο πώς αντιλαμβάνεται το θέμα ασφαλούς οδήγησης. Να επηρεάσουμε περισσότερο τη νέα γενιά οδηγών, να τους εξηγήσουμε ότι μπορείς να δοκιμάσεις μοτοσυκλέτα, το καταλαβαίνουμε ότι σε βάζει στον πειρασμό να θες να δοκιμάσεις τα όρια της, τις δυνατότητές της, μπορείς να το κάνεις σε πιο ασφαλή περιβάλλοντα, όπως είναι οι αγωνιστικές πίστες, όπως είναι οι σχολές εκπαιδευτών αναβατών. Γι' αυτό και έχουμε μαζί μας και συνεργάτες που έχουν σχολές, ιδιοκτήτες σχολών και εκπαιδευτές, οι οποίοι δίνουν τη δική τους προσέγγιση γύρω από αυτό. Μπορείς λοιπόν να πας να το κάνεις αυτό σε έναν ασφαλή χώρο, να βγάλεις όσα βίντεο θέλεις, να τα ανεβάσεις όπου θέλεις, αρκεί να μην βάζεις τη ζωή σου σε κίνδυνο. Αυτή σαν ενέργεια είναι μόνο η αρχή. Έχουμε σκοπό να κάνουμε και άλλες δράσεις και πρωτοβουλίες που θα έχουν στόχο την πρόληψη και την προφύλαξη, θα λειτουργήσουν δηλαδή proactively όσον αφορά τους πελάτες μας. Τους παρέχουμε δηλαδή κάποια εργαλεία τα οποία θα τους βοηθήσουν να καταλάβουν τι σημαίνει ασφαλής οδήγηση. Είναι μια πολύ σημαντική δράση, πρέπει να το σημειώσουμε αυτό και θα μπορούσε να είναι αυτονόητο για όλους. Πάμε για ένα ακόμα θέμα, καυτό θέμα της ελληνικής επικαιρότητας, συγκεκριμένα την εξίσωση των διπλωμάτων αυτοκινήτου και μοτοσυκλέτας για τα 125 κυβικά. Πιστεύετε ότι είναι ένα μέτρο που θα βοηθήσει την αγορά μοτοσυκλέτας, θα βάλει περισσότερους νέους στο να αποκτήσουν ένα δίκυκλο και ποια μοντέλα θα είχατε να προτείνετε εσείς? Μου βάζετε δύσκολο τώρα γιατί είναι πάρα πολλά τα μοντέλα, δεν μπορώ να τα θυμηθώ όλα. Λοιπόν, κάνω πλάκα προφανώς. Είμαστε πολύ πέρα αυτή τη ψήφισης του νομοσχεδίου. Είναι κάτι που το επιζητούσαμε σύσσωμη ο ευρύτερος κλάδος της μοτοσυκλέτας του κύκλου στην Ελλάδα εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Γιατί είναι και πλήρως εναρμονισμένο με το τι συμβαίνει στην υπόλοιπη Ευρώπη. Έτσι, εδώ και 15 χρόνια σε πάρα πολλές χώρες ήδη συμβαίνει αυτό. Ναι. Με αποδεδειγμένα αποτελέσματα και ωφέλη και για την οδική ασφάλεια και για τις αστικές μετακινήσεις. Οπότε λοιπόν, ναι, το υποστηρίζουμε, χαιρετίζουμε αυτή την απόφαση και μάλιστα θεωρούμε και απαραίτητες τις προϋποθέσεις και θεμιτές και σωστές τις προϋποθέσεις που πρέπει να πληρεί κάποιος για να μπορέσει να γίνει αυτή η ισοδυναμία διών οδήγησης αυτοκινήτου, μοτοποδηλάτου και μπικύκλος 125 κυβικά εκατοστά, δηλαδή να έχει συμπληρώσει το 27ο έτος της ζωής σου, να έχεις τουλάχιστον 6 χρόνια κάτοχος άδειας οδήγησης αυτοκινήτου και να κάνεις και 5 μαθήματα, το οποίο καλό θα αυξήσει από 3 σε 5, εκπαίδευση 5 ώρες. Τώρα, βεβαίως και θα απελευθερώσει περαιτέρω την αγορά, γιατί η μοτοσυκλέτα, το δίκυκλο, ένα σκούτερ, ένα παπί, μια μοτοσυκλέτα, είναι ένα πολύ ευέλικτο και προσιτό μέσο, ειδικά για τις αστικές μετακινήσεις. Ακριβώς. Οπότε είναι ένα ασφαλές μέσο. Είναι προσιτό οικονομικά σε σχέση με ένα αυτοκίνητο. Σίγουρα. Είναι ευέλικτο στην κίνηση. Οπότε θα δοθεί η ευκαιρία σε ανθρώπους που μέχρι τώρα δεν το είχαν σκεφτεί, δεν είχαν μπει στη διαδικασία, δεν θέλαν να μπουν στη διαδικασία, να κάνουν μαθήματα, να πάρουν δίπλωμα κτλ. Θεωρούμε ότι θα προσελκύσει πάρα πολύ και γυναίκες. Θα αυξηθεί δηλαδή και αυτό το segment πελατών, να το πω έτσι. Είναι πάρα πολύ καλό. Ειδικά στην Ελλάδα έχουμε 9 μήνες το χρόνο καλοκαιρία. Δηλαδή είναι το ιδανικό μέρος για να γίνει κάτι τέτοιο. Στη Honda είναι πάρα πολλά τα μοντέλα που έχουμε που ανήκουν σε αυτήν την κατηγορία. Να πω ενδεικτικά κάποια, είναι το CB 125F, CB 125R, το Forza 125, PCX 125, το Vision 110, Astra Gran 110. Τα μετράω γιατί ευρεία γκάμα. Ευρεία γκάμα, είναι το κλασικό μάρκι που όλοι το αγαπάνε. Το Iconic Cab που έχει τα retro vintage στοιχεία, MSX 125, Supra X 125, πάρα πολλά. Πάρα πολλά μοντέλα για να μπει σε αυτό το μαγικό κόσμο που ονομάζεται δίκυκλο, να γνωρίσει μια άλλη εμπειρία οδήγησης κυριολεκτικά. Για να δούμε πώς θα πάει αυτό η εξίσωση των διπλωμάτων, ποια θα είναι τα αποτελέσματα σε βάθος χρόνου. Ας μιλήσουμε για την οικογένεια Forza, η οποία μεγάλωσε με την προσθήκη του Forza 750, του καινούργιου μοντέλου. Τι ρόλο διαδραματίζει η αύξηση αυτού του μοντέλου στα νέα σκούτερ και πόσο πετυχαίνει το σκοπό του ένα μοντέλο που συνδυάζει στην ίδια πρόταση τη σπορ και την πρακτική ταυτότητα? Κοιτάξτε, η οικογένεια Forza, τα σκούτερ Forza έχουν μια κυρίαρχη παρουσία στην Ευρώπη τα τελευταία 20 χρόνια. Ο λόγος που συμβαίνει αυτό είναι γιατί συνδυάζουν το χαρακτηριστικό του GT, του Grand Touring Scooter, πρακτικότητα, δυναμικές επιδόσεις του κινητήρα,
ασφάλεια, φοβερή πρακτικότητα, σπόρο εμφάνιση και βεβαίως μία αίσθηση φινέτσας και κομψότητας, δηλαδή σχεδιαστικά είναι πιο premium κατηγορία. Επομένως, τώρα στο Forza 125 και στο Forza 3.5 ήρθε να προσθεθεί η κορονίδα της οικογένειας Forza που είναι το Forza 7.5, το οποίο συγκαταλέγεται πλέον στα Mega Scooter. Με το Forza 7.5 έρχεται η Honda να κάνει μια ξεκάθαρη προσέγγιση και πρόταση σε premium scooter μεγάλων αποστάσεων, καθώς συνδυάζει τα πάντα. Είναι ένα σκούτερ το οποίο θα εξυπηρετήσει όλους όσους θέλουν να κάνουν αποστάσεις, όχι μόνο σε αστικές μετακινήσεις. Με την ανύψωση της σέλας έχεις πρόσβαση σε 22 λίτρα αποθηκευτικού χώρου που χωράει ένα full face κράνος και διάφορα άλλα αντικείμενα. Είναι ένα σκούτερ το οποίο δεν θέλω να το πω δεν το λέω επειδή εργάζομαι στη Honda, αλλά είναι το maxi scooter το καλύτερο της κατηγορίας. Μάλιστα. Και είναι και ένα πολύ ενδιαφέρον σκούτερ το δάκι από κοντά. Πάρα πολύ. Τώρα. Και για το σχεδιασμό, δεν είναι τυχαίο ότι φέτος κέρδισε και το βραβείο Red Dot Design Award, το οποίο είναι ένας θεσμός πολύ αναγνωρισμένος, πολύ υψηλού κύρους και η επιτροπή η οποία ψηφίζει είναι πάρα πολύ αυστηρή σε θέματα σχεδιασμού. Είναι μια σημαντική διάκριση. Για όσους ξέρουν από σχεδιασμό, θα ξέρουν και για τι πράγμα μιλάμε. Όσον αφορά τώρα την SH σειρά, ποιο είναι το μυστικό της επιτυχίας αυτής της σειράς, την οποία την έχει ανάγκη σε best-seller και σε ποιους τομείς έχει αναβαθμιστεί το μοντέλο για το 2021? Η SH σειρά σκούτερ είναι και αυτή μια σειρά η οποία προστατεί στην ευρωπαϊκή αγορά εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Εδώ και 36 χρόνια έχουν πουληθεί πάνω από 1 εκατομμύριο σκούτερ της SH κατηγορία, της SH οικογένειας. Αυτό δεν είναι τυχαίο, σημαίνει για τον απλούστατο λόγο ότι είναι οικονομικός και ζωηρός ο κινητήρας των SH, παράλληλα έχει φοβερή πρακτικότητα, φοβερή ευελιξία για το κέντρο μιας πόλης, πάρα πολύ καλή αίσθηση και σου παρέχει, σου εμπνέει ασφάλεια, έχει επίσης σταθερότητα σε ανώμαλα εδάφη. Όλα λοιπόν αυτά χαρακτηριστικά καταλαβαίνεις ότι παίρνεις ένα σκούτερ το οποίο είναι το καλύτερο σκούτερ για όλες τις χρήσεις. Ναι. Έρχεται λοιπόν το SH 3.5 με αυξημένο κυβισμό από το προηγούμενο μοντέλο, το οποίο αυτό σημαίνει περισσότερη αυξημένη υποδύναμη, βελτιωμένη επιτάχυνση, όλα αυτά τα χαρακτηριστικά τα οποία το κάνουν ακόμη πιο δυναμικό στη συμπεριφορά του. Κρατάει όλα τα στοιχεία της SH σειράς, που είπαμε πως είναι και το θέμα πρακτικότητας και το θέμα ασφαλούς οδήγησης και το θέμα σχεδιασμού που είναι κομψό, έχει έτσι μία φινέτσα, βεβαίως. Επίσης, το πλαίσιο του είναι ελαφρύτερο, έχει προβολέα LED, έχει στοιχεία στην οθόνη LCD, έχουν προσθεθεί δηλαδή κάποια στοιχεία που και στο σχεδιασμό του το έχουν πάει ένα βήμα παραπέρα και έχει φοβερές αναβαθμίσεις. Ναι. Και ας μιλήσουμε τώρα για ένα στοιχείο ταυτότητας Honda, θα λέγαμε, το DCT κυβότιο, το οποίο είναι μια πρωτοποριακή λύση και υιοθετείται σε όλο και περισσότερα μοντέλα της εταιρείας. Πόσο πιθανό είναι να δούμε αυτό το κυβότιο και σε μια σπορ κατασκευή? Ωραία ερώτηση. Το DCT είναι μια τεχνολογία που μας ξεχωρίζει από όλες τις εταιρείες του ανταγωνισμού. Δεν υπάρχει καμία άλλη εταιρεία στον κόσμο που να έχει το Dual Clutch Transmission, το αυτοματοποιημένο κυβότιο διπλού συμπλέκτη. Αυτό είναι μια πρωτοπορία της Honda που τονίζει ξεκάθαρα την τεχνολογική της υπεροχή σε σχέση με τον ανταγωνισμό. Τι είναι αυτό? Στην ουσία καταργείται η μανέτα, που το λειτουργεί ταχυτήτων στο πόδι, και αμέσως αυτό απελευθερώνει τον οδηγό. Ναι. Δηλαδή, τον κάνει να νιώθει ότι πλέον δεν έχει να προσέχει στο να αλλάξει τις ταχύτητες, δεν υπάρχει περίπτωση να του σβήσει η μηχανή. Επομένως, επικεντρώνεται στη διαδρομή, στο να οδηγήσει προσεκτικά, να απολαύσει τη διαδρομή. Ζούμε σε μια χώρα που 9 μήνες το χρόνο έχει καλοκαιρία. Δηλαδή, έχει να απολαύσει τη φύση, τόσες ομορφιές στην Ελλάδα, στα βουνά, στη θάλασσα, παντού. Οπότε, ο οδηγός πλέον σταματάει να ασχολείται με την αλλαγή του ταχύτητα και ασχολείται με το να οδηγήσει και να απολαύσει τη μοτοσυκλέτα και το ταξίδι του. Ναι. Αυτό λοιπόν είναι ένα σοβαρό πλεονέκτημα σε σύγκριση με τον ανταγωνισμό. Πέρυσι κλείσαμε 10 χρόνια DCT. 10 χρόνια DCT. Δηλαδή 10 χρόνια DCT, 10 χρόνια εξοπλίζονται τα μοντέλα της Honda με DCT κυβότιο. Ναι. Έχουν πουληθεί πάνω από 140.000 το
μοτοσυκλέτες με DCT στην Ευρώπη. Να πούμε ότι και το Forza που αναφέραμε πριν, το Forza 6 έχει. Και το Forza το 7,5 έχει το κυβότιο του DCT. Ακριβώς, έχει το κυβότιο του DCT. Τι γίνεται τώρα, έχει και ενδιαφέρον αν κάποιος θέλει να παρακολουθήσει την σελίδα μας στο YouTube της Honda Motorcycles. Ναι. Έχουμε ανεβάσει κάποια πολύ ωραία βιντεάκια που έχει κάνει η Honda πέρυσι με αφορμή την επέτειο των 10 ετών, Ναι. όπου απλοί άνθρωποι, δηλαδή αναβάτες οι οποίοι έχουν Honda, εξηγούν οι ίδιοι με πολύ απλά λόγια πώς τους έχει αλλάξει τη ζωή. Ναι. Δηλαδή, επειδή περνάμε πολλές ώρες οδηγώντας, έτσι, το μέσο μεταφοράς μας, όταν γίνεται πολύ πιο εύκολη η ζωή σου, πραγματικά αλλάζει η ζωή σου. Αξίζει να τα δουν αυτά τα βίντεο. Αξίζει. Εννοείται και τον επισημαίνετε κι εσείς και σίγουρα πολλοί θα πάνε απευθείας στο YouTube να δουν αυτά τα βίντεο για τα οποία λέτε τώρα. Τώρα, για το κατά πόσο μπορεί αυτό να βρει εφαρμογή σε πιο σπορ μοντέλα, θα σας πω ότι με τη Honda τίποτα ποτέ δεν είναι απίθανο και αδύνατο να συμβεί. Ναι. Έχει ενδιαφέρον η απάντηση του επικεφαλής μηχανικού του DCT, της Honda, του Dai Arai, που έδωσε πέρυσι, παραχώρησε μια συνέντευξη με αφορμή τα 10 χρόνια DCT. Ναι. Και όταν ρωτήθηκε πού αλλού θα ήθελε να δει εφαρμογή του DCT, είπε ότι θα ήθελε πολύ να το δει στις μοτοσυκλέτες που τρέχουν στο Rally Dakar. Και αυτό γιατί πρόκειται στην ουσία για αγώνες αντοχής. Ναι. Είναι οι συνθήκες τέτοιες που δεν είναι οι πιο συνηθισμένες, δηλαδή φοβερή κόπωση του οδηγού σε αυτό. Οπότε το να έχει DCT, φαντάσου πόσο φοβερό πλεονέκτημα θα ήταν σε ένα τέτοιο αγώνα, άρα ποτέ δεν ξέρεις. Και πόσο σημαντική επίδειξη τεχνολογικής υπεροχής, ας πούμε. Σε σχέση, βέβαια. Για ένα DCT κυβότιο σε έναν αγώνα που θα είναι κάτι πρωτάκουστο. Και φτάσουμε τώρα για την Ελλάδα, που είναι μια μάρκα που αγαπά πολύ τη Honda. Οι φίλοι της Honda στην Ελλάδα εμφανίζουν μεγάλα ποσοστά πιστότητας στην εταιρεία. Ναι. Και αυτό το καταλαβαίνει και η Honda φυσικά. Τι προσφέρει η εταιρεία σε after sales επίπεδο και πώς καταφέρει να κρατάει ικανοποιημένους τους πελάτες της σε όλα τα επίπεδα? Θα σας πω το εξής. Ναι, η Honda είναι μια πάρα πολύ αγαπητή μάρκα. Αυτό το εισπράττουμε και εμείς εδώ στη Honda Σαρακάκη στις δικές μας εκθέσεις, στην ακυρισμένη μας έκθεση. Αλλά το βιώνουμε πρώτα εμείς, αλλά μας το μεταφέρουν και όλοι οι συνεργάτες μας από όλο το δίκτυο, επίσημο δίκτυο συνεργατών μας σε όλη την Ελλάδα και το δίκτυο των εξουσιοδοτημένων επισκευαστών, τα συνεργεία μας. Η Honda έχει καταφέρει όλα αυτά τα χρόνια, το 1948, έχει καταφέρει να δημιουργήσει μια σχέση εμπιστοσύνης με τον πελάτη. Αυτό όμως για να χτιστεί θέλει καιρό, όπως όλες οι σχέσεις. Και για να γίνει αυτό, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι η αξιοπιστία, η ποιότητα, κομμάτια τα οποία δεν τα ανακαλύπτεις όταν αγοράζεις το προϊόν, μια μοτοσυκλέτα. Προφανώς είναι μια μεγάλη επένδυση για τον καθένα από εμάς να αγοράσει μια μοτοσυκλέτα, αλλά από εκεί και πέρα η αξιοπιστία και η ποιότητα αποδεικνύεται σε βάθος χρόνου. Εκεί λοιπόν το after sales που αφορά όλο τον κύκλο ζωής του προϊόντος είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ναι. Έχουμε επενδύσει πάρα πολύ και στον Όμιλο και στη Honda με τους τεχνικούς μας, οι οποίοι έχουν ειδικά εργαλεία, είναι κάθετες μονάδες στα συνεργεία μας σε όλη την Ελλάδα. Λαμβάνουν από εμάς πολύ εξειδικευμένη εκπαίδευση κάθε χρόνο, η οποία αλλάζει χρόνο με το χρόνο ανάλογα με τις αναβαθμίσεις που γίνονται στα μοντέλα. Παίρνουν μια συνολική εκπαίδευση που δεν συμβαίνει σε άλλες περιπτώσεις. Και είμαστε και μοναδικοί στο ότι έχουμε ένα online after sales σύστημα, εξελιγμένο πλήρως, το οποίο έχει μέσα τα συστήματα των ανακλήσεων, τα συστήματα τεχνικά βιβλία, συστήματα ανταλλακτικών, όλο το σύστημα εκπαίδευσης. Αυτό λοιπόν είναι προσβάσιμο από όλους τους συνεργάτες μας από όλη την Ελλάδα, όπου και να βρίσκονται, γιατί είναι online. Είναι το Honda Dream Factory, το λεγόμενο. Εκτός από αυτό, στην περίπτωση επισκευής συντήρησης δίνουμε πάντα όχημα ένα δίκτυο αντικατάστασης. Πάρα πολύ σημαντικό. Συνεχίζουν όλη τη ζωή τους κανονικά σαν να μην έχει συμβεί τίποτα. Ακριβώς. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, όπως καταλαβαίνεις. Τα ανταλλακτικά, τα γνήσια ανταλλακτικά της Honda έχουν έρθει πλέον και είναι σε παραπλήσιες τιμές με αυτό τον aftermarket. Πάρα πολύ σημαντικό. Και σαν όμιλος έχουμε αφουγκραστεί στην Honda το τι συμβαίνει στην αγορά, ποια είναι η αίσθηση του κόσμου στην αγορά. Ξέρουμε ότι αγαπάνε πολύ τα μοντέλα μας. Φέτος έχουμε τα περισσότερα μοντέλα, καινούργια μοντέλα από κάθε άλλη εταιρεία. Και το ότι ο κόσμος τα έχει αγκαλιάσει και τα αγαπάει, το καταλαβαίνουμε και το βλέπουμε και στα νούμερα. Μιλάμε τα νούμερα από μόνοι τους. Δηλαδή το πρώτο τρίμηνο του 2021 το μερίδιο αγοράς μας είναι πάνω από 20%.
Οπότε αυτό μας τιμά ιδιαίτερα και μας δίνει δύναμη να συνεχίσουμε με τον ίδιο τρόπο και έχουμε πλέον επενδύσει σε μια καθαρά πελατοκεντρική προσέγγιση. Ναι. Η προτεραιότητά μας είναι, αυτό που θέλουμε είναι όποιος έρχεται σε εμάς να έχει την ηρεμία και την ησυχία μέσα του, ότι ό,τι και να γίνει, ό,τι και πρόβλημα να προκύψει, θα το λύσουμε και θα το αντιμετωπίσουμε. Όλα θα πάνε καλά. Είναι έτσι. Μας βοηθάει πάρα πολύ το εργοστάσιο σε αυτό και έχουμε και όλα τα εργαλεία σε επίπεδο after sales και σε εκπαίδευση για να το παρέχουμε. Δηλαδή, δεν είναι τυχαίο ότι η τεχνική της Honda τους βλέπεις, είναι υπερήφανοι που βλέπουν αυτόν τον Ιαπωνικό κολοσσό. Δίνουν το κάτι παραπάνω, κάνουν το extra mile. Τους ενδιαφέρει το τελικό αποτέλεσμα να είναι ένα άρτιο αποτέλεσμα και να μείνει ο πελάτης ευχαριστημένος. Ναι. Αυτό είναι η Honda, ό,τι πάρεις δεν σπάει, δεν χαλάει το γνωστό. Το μοτό, το διαχρονικό. Και ευχόμαστε και εμείς με τη σειρά μας τα καλύτερα για τα χρόνια που θα έρθουν. Και κάπου εδώ φτάνει και αυτή η συνέντευξη στο τέλος. Να ευχαριστήσουμε την κυρία Μαρία Ξητάκη και τις εγκαταστάσεις της Honda Σαρακάκης που μας φιλοξένησαν σήμερα. Και για τους αναγνώστες μας, ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε μία ακόμα συνέντευξη. Θα ακολουθήσουν και άλλες στο πλαίσιο της Digital έκθεσης μοτοσυκλέτας. Γεια σας.